Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα από την αρχαία Κόρινθο, από την Μπούκα του Μοριά, από το σπίτι μου. Σήμερα το θέμα αρβανίτικο τραγούδι, τότε και τώρα. Από τις πηγές πάντα που έχουμε, γιατί από πληροφορίες που έχουμε από τους παλαιότερους, από καταγραφές. Είμαι Αρβανίτης και από πατέρα και από μητέρα. Ο πατέρας μου γεννήθηκε στην αρχαία Κόρινθο, ο παππούς γεννήθηκε στο Άργος και ήρθε στην αρχαία Κόρινθο, και ο προπάπος από Σπέτσες, μέχρι εκεί ξέρουμε. Μέχρι δηλαδή και τον αγώνα για τη Λευτεριά, ότι ήταν από τα αρχεία εκεί των Σπετσών, ότι βρήκαμε πυρπολιτές Λάλεζας. Από τη μητέρα μου και από την άλλη μεριά γιαγιά Λιγουριό, Λίμνες Αργολίδος. Από τη μάνα μου ορεινή Κορινθία Ρέθη, που είναι αρβανίτικο. Δεν μιλάνε, αλλά είναι Αρβανίτες, και από τη μάνα της αρχαία Κόρινθο και Λίμνες πάλι. Από δυο μεριές Λίμνες είμαι, Αργολίδος. Λοιπόν, το θέμα σήμερα είναι το αρβανίτικο τραγούδι. Έχουμε ξαναμιλήσει πάλι. Να το πάρω από σήμερα. Αν πάτε σε ένα πανηγύρι, σε ένα αρβανιτοχώρι, δεν έχει καμία διαφορά και με πανηγύρια από τα άλλα μέρη που υπάρχει το ουίσκι, τα λουλούδια και το ρεπερτόριο. Και το ρεπερτόριο είναι ένα φτιαγμένο ρεπερτόριο από τότε που βγήκε η δισκογραφία, που συνεχώς έρχεται γύρω-γύρω. Δηλαδή, καταρχήν να σας πω ότι δεν υπάρχει κάποιο πλάνο. Παίρνω ένα ερέθισμα το πρωί και μετά κάνουμε μια εκπομπούλα. Μιλάω τώρα για τα παιδιά που είναι μουσικοί και που ασχολούνται με αυτή τη δουλειά από διάφορα μετερίζια. Άλλος θα σπουδάσει μουσικολογία, λαογραφία, θα πάρει ένα όργανο. Θα δείτε λοιπόν ότι κυριαρχεί αυτό το ουσακλίδικο παίξιμο και το χιτζάζ. Ενώ σε άλλες περιοχές, στην Ήπειρο δεν είναι τόσο. Στα Αγρίνιο έχει και άλλα πράγματα. Έχει και το νιγκρίζ, έχει και τσάμικα πολλά. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τους Αρβανίτες εδώ. Πας στο πανηγύρι και πρώτο τραγούδι μπορεί να είναι ένα παλιό ξεχασμένο του Χριστοδουλόπουλου ή ένα του Κώστα Σούκα. Πρώτο τραγούδι μπορεί να είναι «Δόξα τω Θεώ που έφυγες από κοντά μου, δόξα τω Θεώ θα βρει», και λέει αρβανίτικο γλέντι. Όχι. Πώς φτάσαμε εκεί όμως? Γιατί οι άνθρωποι περνάνε καλά, διασκεδάζουν, το γουστάρουν αυτό. Καλά κάνουν, το γουστάρουν, αυτό τους φτιάχνει. Αυτό νιώθουν ως αρβανίτικο γλέντι και πανηγύρι. Πρέπει να πάμε πίσω να δούμε πώς ξεκίνησε. Σε εκείνη την πλατεία πριν 100 χρόνια, 150 χρόνια παίζανε πίπιζες και νταούλια. Πίπιζες και νταούλια. Και όλη η αρβανιτιά που ήταν στη Ρούμελη είχε τα ζακόνια της Ρούμελης. Και η ήχη δεν είχαμε χιτζάζ και ουσάκ, παρά είχε την πεντατονία, αλλά όχι σε μορφή όπως είναι στην Ήπειρο, σε ρυθμούς που είναι στην Ήπειρο, παρά το βρίσκαμε στο καγγέλι, δηλαδή το αργό καλαματιό. Δεν υπήρχαν ουσακλίδικα πράγματα και αν πηγαίναμε το χρόνο πίσω. Και ποιος μας το λέει αυτό? Μας το λένε τα τραγούδια. Τα τραγούδια είναι οι μάρτυρες σε αυτό το δικαστήριο. Τα τραγούδια που λέγανε οι γιαγιάδες και οι παππούδες που κάποτε ήταν νέοι. Όχι η δισκογραφία.
Δεν έχω υπομονή για να φτιάξω ένα κείμενο 5 σελίδες με όμορφες λέξεις και να είναι έτοιμο και να το διαβάσω ένα ποίημα. Τίποτα δεν έχω. Έτσι σκέψεις και λέω. Και οι γνώσεις μου μέχρι το γυμνάσιο με 1000 ζόρια. Με 1000 ζόρια το έβγαλε το γυμνάσιο. Με 1000 ζόρια. Γιατί? Γιατί ήθελα να είμαι με τους μεγάλους. Να μιλάμε για τραχτέρια, για κυνήγια, για ντουφέκια, για ψαρέματα. Όχι, δεν είχαμε τόσο εδώ. Αλλά του χωριού τα πράγματα. Του χωριού. Πάμε να βρούμε εκείνη τη σπηλιά. Ήταν κάτι αντάρτες. Να πάρω ένα ροβόλο, μετά να πάρω ένα φλόμπερ, μετά να πάρω ένα μονόκαρο, μετά να πάρω ένα δίκανο, μια καραμπίνα, για να βγω στο βουνό να είμαι και εγώ όπως ήταν και άλλοι. Ο πατέρας μου, ο παππούς, ο προπάπους, όλοι έτσι. Αυτά κάνανε οι άνθρωποι. Αυτά κάνανε. Για τέτοια λέγανε. Τέτοια πράγματα λέγανε. Αυτή ήταν η κοινωνία τότε. Σήμερα είπαμε είσαι εγκληματίας άμα πας και σκοτώσεις και βαρέεις ένα θύραμα. Θα μου πεις ότι σήμερα μπορείς να πας στο σούπερ μάρκετ και να πάρεις κάτι άλλο που το έχεις φάξει όμως ένας άλλος για σένα μεγάλε. Ένας άλλος έχει σφάξει μια κοτούλα, ένα αρνάκι, ένα γουρουνάκι για σένα για να το φας εσύ. Κατάλαβες? Άρα λοιπόν για να είσαι σε αυτή την κουλτούρα, στην παράδοση μέσα πρέπει να είσαι σε όλο το υφαντό. Όχι να αφαίρεις στη μόνια. Τα έχουμε ξαναπεί πάλι, μάλια στη γλώσσα μου. Δεν μπορεί να πεις θα τραγουδήσω που ήσουν πέρδικα καημένοι και ήρθες το πρωί βρεγμένοι χωρίς να έχεις δει μια πέρδικα, να έχεις δει το πρωί στο βουνό την υγρασία, την πεσιάδα που λέμε. Τίποτα, αυτά, αρώματα, εικόνες. Δεν τα έχει ένα παιδί που θα διαβάσει ένα βιβλίο. Ήμουνα ψηλά στα πλάγια κλπ. Να πούμε λοιπόν πώς ήταν τα πράγματα. Είπαμε ότι εδώ στα μέρη μας, Μοριά και Ρούμελη, δεν ξέρω για άλλες περιοχές, εγώ θα πω για τα δικά μας. Σίγουρα και από εκεί στην Πρέβεζα ήταν η πρώτη που κατέβασε, η πρώτη στάση, το λεωφορείο που ήρθε από εκείνη την απέραντη Ήπειρο, εκείνο το Άρβανο. Δεν ξέρουμε που έφτανε, δεν έφτανε μέχρι το Μαυροβούνιο και στο Κόσοβο και στα Σκόπια. Εκείνη η Ήπειρο, η κακομοίρα που χωριστήκανε χωριά και χωριστήκανε 2 αυλές και ο αδερφός ο ένας είναι Αλβανία σήμερα και ο άλλος είναι Ελλάδα, Ήπειρο. Εγώ για αυτούς μιλώ. Άρα λοιπόν η πρώτη στάση έγινε στην Πρέβεζα. Εκείνοι κρατήσανε την πεντατονία και τους ρυθμούς. Άιντε φτάσαν τον κατήφορο κάτω, βρήκανε άλλες φάρες εδώ, άλλα ήθη και έθιμα, όμως κράτησαν τον ήχο και τον στριμώξανε μέσα σε άλλους ρυθμούς. Θα μου πεις και το καγγέλι τι είναι και το τσάμικο τι είναι που ήρθαν εδώ. Αυτά να τα πούνε και άλλοι που είναι ειδικοί. Εγώ παιδιά αυτά που σας λέω είναι από το πέρασμά μου όλα αυτά τα χρόνια, είμαι 48 χρονών. Είναι πράγματα που τα μάζευα λεξούλα, πληροφορία. Έφτασα μέχρι εδώ. Σε 5 χρόνια μπορώ να ξέρω και κάτι άλλο. Τα είδα στην πράξη όμως, τα πέρασα στο πετσί μου αυτά όλα. Αυτοί λοιπόν που ήρθαν εδώ βάλαν την πεντατονία στο καγγέλι. Πώς? Μιλάμε για μουσικούς τώρα. Ο άλλος κόσμος έχει σχηματίσει και άποψη, σου λέει δεν μ' αρέσει, εγώ γουστάρω να ακούω το τέτοιον, λάλεζα δεν με φτιάχνεις. Δεν με φτιάχνεις. Τι να σε φτιάξω ρε φίλε, τι να σου κάνω, άντε πάρε ρε. Πιάσε ένα ουίσκι να φτιαχτείς, πάρε μια ουσία. Τι, άμα φτιαχτείς μετά δεν θα με καταλαβαίνεις. Αυτό θες να πάρεις κάτι γρήγορα για να μην καταλαβαίνεις? Όχι, εγώ θέλω ανθρώπους να καταλαβαίνουν μέχρι το πρωί. Να φάνε την κιόσα τους, να φάνε τη γουρνοπούλα, να πάρουν τις μπυρίτσες τους, να έχουν τα παιδάκια τους κοντά, την οικογένεια, τον παππού και να πάνε σπιτάκι τους καλά όμως, ωραία. Να ξέρουν ακριβώς, όχι μετά τη 1 η ώρα, 2, να μην θυμώνται τίποτα. Ό,τι να τους λες τα κάλαντα να πέφτουν κάτω και να σε δοξάζουν. Είσαι μεγάλος, είσαι πολύ μεγάλος. Πήγε μια παρέα σε ένα αρβαϊτοχώρι από τους δικούς μας έτσι που καταλαβαίνουν και δεν είχε βγει η φίρμα ακόμα. Πήγε η ώρα, 1 φύγανε. Πού πάτε λέει, δεν έχει βγει ακόμα η φίρμα. Είπε και το όνομα, τέλος πάντων. Φύγαμε. Και τι είπε η φίρμα? Κλάμενα μάτια ρώτησαν τι έχουν και δακρύζουν και μου πάνε αγάπη μου σήμερα μας χωρίζουν. Ωραίο τραγούδι φίλε, γουστάρω και εγώ γουστάρω. Το Μακούλι, πεθαίνω για το Μακούλι. Πεθαίνω για το Μακούλι, πεθαίνω και για το Ζέρβα.
Πα, και Τούρκους ακούω. Και Τούρκους. Βέβαια, άμα βρεθούμε στο βουνό σε πόλεμο, θα του ρίξω μία στα πόδια. Άμα είναι καλός τραγουδιστής. Όμως, να ξέρουμε τι κάνουμε, ρε φίλε. Όταν πας σε ένα αρβανίτικο γλέντι, σε ένα αρβανίτικο πανηγύρι που έχουν την εκκλησιά και την εικόνα και το βρήκαν από τους παππούδες, κράτα το ρημάδι. Πώς χάλασε? Χάλασε με τους καφετζίδες. Οι καφετζίδες τι θα κάνανε? Όχι τώρα, από το 50. Φέρνανε το Ρούκουνα, γέρασε ο Ρούκουνας εκεί. Και είχαν και τον Καζατζίδη. Βρείτε φωτογραφία στο Μαρκόπουλο, στο Κοροπή. Ό,τι ήταν στην Αθήνα κοντά, είχε μάθει από τα κέντρα της Αθήνας. Όπως και σήμερα. Πάει σε πανηγύρι, μπορεί να πάει το Γονίδι. Ας το Μακούλη. Ο Μακούλης θα πει και δημοτικά. Από τότε φέρνανε φίρμες για να οικονομήσουν οι άνθρωποι. Αλλά αυτό να μην το κάνουν ο πολιτιστικός σύλλογος σήμερα. Ο σύλλογος να κοιτάει να μην μπει μέσα, αλλά να το κρατήσει για άλλη μια χρονιά. Να το κρατήσει το μετερίζει για άλλη μια χρονιά. Να το κρατήσει για άλλη μια χρονιά το ρημάδι, το μετερίζει, τη φλόγα. Λοιπόν, πώς χάλασε είπαμε? Πήγαινε Καζατζίδης τώρα σε ένα πατάρι. Μπορεί να ήταν ο Σκληρός, Γιάννης Σκληρός, Ρούκουνας, πίσω αυτή τώρα γιατί ήταν η νέα τάξη. Μπροστά να ήταν ο Καζατζίδης και η Μαρινέλα, ακόμα με την κολλητήρη. Σε κοινό πατάρι. Να πως παρατήσανε και τα λαούτα. Και τα αρματώσαν όλοι με χορδές κιθάρας και πετάξαν τα λαούτα και πήραν κιθάρες που παίζανε λαούτο πάλι, αλλά για να είναι ντρέπονταν για τα λαούτα πλέον. Να πως χάλασε. Οι καφετζίδες τα κάνανε αυτά για να οικονομήσουν. Κάντο μια άλλη φορά, ρε φίλε. Μια άλλη φορά φέρε όποιον θες φέρε. Να ζεις, είναι δουλειά σου. Στο πανηγύρι όμως να πως χάλασε το πανηγύρι. Και τα παιδιά σήμερα, τα παιδιά δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Σου λέει εγώ έτσι μεγάλωσα, αυτά είναι τα βιώματά μου. Κάτσε και σκέψου το όμως λιγάκι. Τι δουλειά έχουμε εμείς με κλαμμένα μάτια πρώτο τραγούδι. Τσιφτετέλι γόνατο, τσιφτετέλι. Καγγέλια πρέπει να χορεύουμε εμείς. Εδώ, Ρούμελη και Μοριά. Με πίπιζες. Μα την Παναγία να το γυρίσω κι εγώ με πίπιζα και ταούλι. Πίπιζα και ταούλι. Δεν θέλετε παράδοση ρε? Πάρτε λίρες, νταούλια, πίπιζες, ζουρνάδες επάνω στη Βόρεια Ελλάδα, ζουρναδάκια στο Μεσολόγγι, νταούλια. Ξεχνάω κι εγώ τώρα. Ταμπουράδες είχαμε παλιά, δεν ξέρω, δεν έχω συναντήσει. Εγώ είναι άλλοι άνθρωποι που γνωρίζουν για τους ταμπουράδες. Εμείς είχαμε πίπιζα και νταούλι εδώ στο χωριό. Ο πατέρας μου ήταν παιδάκι, είχε γεννηθεί το 1935. Ήταν παιδάκι 7 χρονών και ντάμπα ντούμπα βάραγε κάτι ντενεκέδια από πίσω και του λέγε η γιαγιά Ελιμιάτσα. Ρε σκαρδιώμα, έρδε σκαρδιώμα με νταβουρλί, ήταν ο σκαρδιώμας. Αυτός θα ήταν του 1850 πιπιζιάρης, ο σκαρδιώμας και ο νταβουρλής. Άρα λοιπόν πώς καταλαβαίνουμε τώρα, πώς καταλαβαίνουμε τις φάρες, αυτό είναι σημαντικό. Αυτοί που ήρθαν από το Άρβανο, αυτό που λέμε την Ήπειρο που δεν ξέρουμε πόσο πάει, θα το δούμε από τη μουσική όμως. Έχουν την πεντατονία. Και ήρθε εδώ και έγινε. Τραμ, ταράι, ταραραραρα, ταρατάι, τιατάμ, ταραραρατιάι, τιατάμ, ταρατάι, ταρατιατάμ, ταραραραραρα, ταϊτιατάι, τιατάι, τιατάμ, ταραραρατιατάμ, ταραραρατιατάμ, τράι τα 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 τράι τα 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 τράι τα τα πα τα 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 τα. Να η πεντατονία στη Ρούμελη. Όχι με ουσάκ στο τέλος. Όχι. Αυτό δεν είναι αρβανίτικο. Αλλά ο καλός μας φίλος ο Ρωμά που είναι μουσικάρες αυτοί οι άνθρωποι, έχουν ευχή από το Θεό, από το Θεό να παίζουν όλοι καλά. Έβαλε αυτό που αγάπαγε αυτός εκεί όμως. Και πήγε μετά στο πανηγύρι, όχι τώρα. Αυτό δουλεύει πολλά χρόνια. Και τα παιδιά σήμερα αντιλαμβάνονται αυτό ως αρβανίτικο. Άρα λοιπόν ένα που καταλαβαίνουμε τους αρβανίτες είναι αν υπάρχει πεντατονία, και αυτό θα το δείτε στον Πισίνα που είναι ο καθαρός τραγουδιστής και τραγουδάει πολύ όμορφα τα κάμιε μη χανίν δεν μπα. Όχι, δεν το λέει χιτζάζ, το λέει σε ταραρα, συγγνώμη, τερατιατιατα κάμιε μη χανίν δεν μπα τσε κουρντίσε τζιερκαγκα
Πεντατονία. Όχι. Αυτό είναι διαστροφή. Είναι τρέλα αυτό το πράγμα. Όχι φίλε, πεντατονία ήταν. Και ήρθε με το καγγέλι. Το καγγέλι που μου λέει ο Ραχούτης, που αυτόν τον άνθρωπο να πάει 300 χρόνια αυτός ο άνθρωπος. Μια μέρα να παίρνει από όλους μας που τον αγαπάμε να πάει 300. Γκαγγέλι, από τον Κόκορα λέει. Δυο κοκόρια που χορεύουν αντικριστά, δηλαδή τσακώνονται αντικριστά και κάνει τη φτερούγα κάτω. Το ένα κάνει την άλλη φτερούγα κάτω που είναι για τσαμπουκά, για να φαγωθούν, να σκοτωθούν. Αυτό είναι το καγγέλι. Αντικριστά, πολεμικός χορός με τσαμπουκά, αντρικός χορός, όπως είναι το ζεμπέκικο. Αντικριστά και στο τέλος. Εκεί ας μπουν γυναικόπαιδα μέσα και κουτσί Μαρία και όλοι. Το πρώτο όμως είναι, όπα, σπάει την πλάτη κάτω αυτή η φτερούγα. Άιντε τ' άλλο. Το τσάμικο πάλι. Το τσάμικο τώρα κατά καιρούς, εντάξει το αλλάξαμε, το λέγανε λεβέντικος, το λέγανε πηδιχτός. Είναι τσάμικο ρε παιδιά, πώς να το κάνουμε. Και μάλλον είναι από τη φάρα τους τσάμιδες. Αυτή είναι η αλήθεια. Τι να κάνουμε. Μου λέγε στο Βαλτέτσι ένας παππούς, όταν θέλανε να χορέψουν τσάμικο, λέγανε παίξαν αρβανίτικο. Λέγανε αυτό. Λοιπόν, ξανά πίσω. Όπου βρίσκουμε πεντατονία, στο Μοριά και τη Ρούμελη, έχει υγεία. Είναι πράγματι εκείνο το λεωφορείο που ήρθε και κατέβασε τους πρόπτους στην Πρέβεζα. Τότε δεν υπήρχε Αλβανία. Ήταν μια ήπειρος, η ήπειρος του Πύρου. Η σφραγίδα του Σκεντερμπέου έλεγε Πύρος βασιλιάς των Ελλήνων. Της Υπήρου, συγγνώμη, της Υπήρου. Βασιλιάς της Υπήρου. Λοιπόν, εμείς μιλάμε για την Ήπειρο αυτή. Τώρα, αυτό που βλέπουμε σήμερα είναι εικονικομπίτες σε σελίδες με αρβανίτες κλπ. Άιντε σόντε λέει και θα μ' φύγε να ησυχάσω, φύγε πρωτού σε γεράσω, όταν σε βλέπω μάλλον. Αυτό είναι εικονικά, είναι είδωλα, ψεύτικα είναι. Είναι παράδοση, αλλά μούφα παράδοση, δηλαδή τελευταίων 50 ετών. Παράδοση, ναι. Το παιδί σήμερα που είναι 30, έβλεπε τον πατέρα του και τον παππού ακόμα. Όταν σου λέει Λάλεζα, τραγούδα καλά, εδώ έχει έρθει η ώρα πάει στο γάμο. Φαντάσου, έλεγε το αμάν αμάν σε σαμπάχ. Ποιο σαμπάχ, που πιο παλιά βαράγανε πίπιζες και νταούλια. Το αμάν αμάν και αυτά γίνανε από τους πρόσφυγες που ήρθαν και ο Κοκοντίνης το έλεγε. Την Μπαρμπάσινα μου λέγε στο καφενείο εμένα μουσικών, την έκανα εγώ σαμπάχ λέει. Γιατί ήμουνα με τους πρόσφυγες, είχε παίξει και μια μελαχρινή γυάλα με τη Λίδια που είναι το τουρκικό. Το είπε ο άνθρωπος. Εγώ τα ξέρω όμως. Εγώ μεγάλωσα από 8 χρονών 10 ήμουνα στο καφενείο μουσικών και ήξερα. Και από την άλλη μεριά και στα χωριά. Και στα χωριά και στα καφενεία μουσικών και με τους μουσικούς όλους. Έπαιξα με τον Κοκοντίνη. Παιδάκι στο Κασκαβέλι. Τα θυμόνται οι άνθρωποι πάλι όλοι. Τους πρόλαβα. Πήρα ευλογία. Ήπια νερό στην πηγή. Είχα τον πατέρα μου. Λοιπόν, η Αττική χάλασε είπαμε γιατί υπήρχαν οι φίρμες τότε, οι μεγάλες. Μέσα στο Θησίο ρε παιδιά και να το χορεύουν για παράδοση. Παπασιδέρης, δεν υπάρχει τέτοιος τραγουδιστής. Πολύ δυνατός τραγουδιστής. Τι κρατάμε όμως από αυτόν, κρατάμε τα αρβανίτικα που είπε, κρατάμε κάποια κουλουριώτικα. Μετά όταν λέει όλες οι μελαχρινές είναι σφραγίδα ρε παιδιά, είναι δικό του. Εγώ έλεγα όλες οι μελαχρινές και το λέω ακόμα. Όχι τηλέφωνο τώρα, φίλε, δεν μπορώ. Να το πω όμως σαν να λέω του Περπινιάδη ένα τραγούδι ρε φίλε. Όχι για παράδοση στους Αρβανίτες. Να βγαίνει χορευτικό και να χορεύει αυτά τα μάτια τα γλυκά. Για πες μου, πολύ ωραίο είναι. Να ακούτε τι λέω. Να ακούτε γιατί είσαστε και κεφάλες οι Αρβανίτες. Είσαστε και όλοι μας είμαστε κεφάλα γύριστοι. Κόρος, Παπασιδέρης, Αλέας, όλοι αυτοί οι άνθρωποι είχαν σφραγίδες από το Θεό στην πλάτη. Όμως δεν είναι αρβανίτικο τραγούδι. Δεν μπορεί να βγαίνει χορευτικό και να λέει τον Κρίνο τώρα που είναι από το Βόλο σε διασκευή Παπασιδέρη με το Σαλέα και να χορεύει. Γιατί ρε παιδιά, και την Καλυβιώτισσα Αρβανιτιά λέει, άιντε σόντε. Καλυβιώτισσα είναι του, τίνους είναι, του συγχωρεμένου του Μπαρμπαγιάννη είναι, του Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου είναι. Δεν καταλαβαίνετε μωρέ παιδιά, δεν καταλαβαίνετε. Να πεις γουστάρω, ναι, το γουστάρω. Και εγώ γουστάρω, ωραία, και εγώ γουστάρω. Να πάω να τρώω όλα στα κινέζικα και να λέω μ' αρέσουν τα κινέζικα. Αλλά το δικό μας είναι η γκιόσα, η προβατίνα στη σκάρα κλπ.
Κρατάτε ρε παιδιά, κρατάτε και μην τραγουδάτε μόνο μισή ώρα αρβανίτικα για τις κάμερες, τα ανταμώματα και αυτά και μετά πάει το τσιφτετέλι γόνα. Κρατήστε ένα αντάμωμα μέχρι το πρωί. Καλέστε χορευτικά και τραγουδιστές και όργανα από τη Θράκη. Και στη Θράκη έχει θρακιώτες και στην Ήπειρο και εδώ από εμάς και όλα από τα χωριά γύρω-γύρω. Ψάχτε, βάλτε γιαγιάδες και παππούδες να σας πούν τραγούδια. Δεν πρέπει να κλείσει οπωσδήποτε εκεί μετά. Δόξα τω Θεώ που έφυγες. Γιατί? Κάντε άλλη βραδιά εκεί αφιέρωμα. Αυτό και οι τσιγκάνοι φίλοι μας σήμερα δεν τα λένε, ούτε αυτοί δεν τα λένε σήμερα. Έχουν πάει σε άλλο επίπεδο. Φύγαν από το παλιό μοτίβο αυτό. Μόνο κανένα τσαμπάις, άμα δείτε με γαϊδουροπούλα ρακίθε, με τις τσέπες τις χασάπικες και τα καβουράκια και το τακούνι κάτω το ποτηράτο, εκείνος μπορεί να τα θέλει. Και τα κρατάμε εμείς. Το Μάκη το λατρεύω, τον αγαπάω φίλε, αλλά όταν βάλω το πετραχίλι, το έχω ξαναπεί, θα πω «Πέρδι η κούβρα μάνα πέρδι». Γιατί το λέω έτσι, είμαι καλαπόρτσης, δεν μπορώ να κάνω κι εγώ τερτύπια, δεν μπορώ να, ό,τι θέλω μπορώ να κάνω φίλε. Από αυτούς που ζουν σήμερα δεν φοβάμαι κανέναν, από αυτούς που ζουν. Τους πεθαμένους ναι, όλους. Αυτοί ήταν άλλοι άνθρωποι, αυτοί ήταν άλλοι. Αυτοί ήταν θεοί ρε, ήταν θεοί, δεν ξαναβγαίνουνε. Όταν έχω δώσει μια μπουνιά όμως εγώ εκεί, έχω φάει ξύλο πολύ, με λιώσανε. Έδωσα μια μπουνιά, άρα τι να φοβηθώ εγώ τώρα. Αυτό μπορούμε να κάνουμε ρε παιδιά, η μουσική έχει πολλά στάδια. Μη σας τραβάει το πρώτο μόνο να εντυπωσιάσετε και να κάνετε πράγματα. Παίξτε το χιτζάζ μαλακά, λέει. Δεν έχουμε τραγούδι τόσο μαλακό. Δεν έχουμε ρε παιδιά. Το ουσάκι γιατί να το κάνει σαμπάχ, για ποιο λόγο το κακόμοιρο. Το ντότα πρέσκο τσίδετε δεν ήταν ποτέ σιρτό. Όχι, μόνο στη Νότια Εύβοια ήταν και το παίζανε λίρες, κάτι λίρες εκεί, τζαμπούνες και τουμπάκια. Ήρθε εδώ με τη δισκογραφία ήρθε. Το λένε, το λέει ο Βαγγέλης ο Σαμπάνης ο φίλος μου. Το λέει για δεν ακούτε μωρέ. Κανένας γέρος δεν το λέει σε σιρτό. Στις Λίμνες το λέει η Σοφία εκεί και όλοι οι άνθρωποι εκεί. Το είχανε σε αργό καλαματιανό. Αλλά μόλις πεις αυτό μετά από πίσω κολλάνε και τα άλλα. Δεν θέλω πρίκα, θέλω τη Μαρίκα. Έλα μανούλα μου γλυκιά, καστανίγα ήταν ο Φρίδα, φέρ το ουίσκι. Είναι παράδοση αυτό γιατί καστανίγα ήταν ο Φρίδα και μια γαλάζια περιστέρα είναι 70 ετών τραγούδι. 2 γενιές. Άρα το παιδί σήμερα σου λέει αυτό το χόρευε ο πατέρας μου. Τι μου λες ρε Λάρεζα. Ναι, αλλά η παράδοση δεν πάει με τα 50 χρόνια. Λοιπόν, πάμε να το μαζέψουμε σιγά σιγά. Είπαμε λοιπόν είπαμε για τα παιδιά τα καινούργια σου τους παλιούς έχουν κάνει πατούρες ό,τι θέλουν να κάνουν. Μια χαρά. Εγώ λέω για τα καινούργια παιδιά. Μην εμπιστεύεστε τίποτα. Αρβανίτικο, γλέντι κλπ. Γράφτε, βάλτε ένα καστόφωνο σε ένα πανηγύρι και ακούστε το την άλλη μέρα. Στο σπίτι, βάλτε και ένα καφέ και κάτσε να τα ακούσει και γράψε. Σύνθεση, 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 σύνθεση. Σύνθεση, σύνθεση. Ποιο είναι το αρβανίτικο? 5 τραγούδια. Στο αρβανίτικο μιλάμε αντάμωμα, γλέντι. Τώρα στο πανηγύρι, σε αλλού. Νεοδημοτικά είναι παντού. Το 90%. Νεοδημοτικά είναι παντού. Τα δικά μας χωριά εδώ, τα αρβανιτοχώρια, το γουστάρουν το ουσακλίδικο. Θέλανε την κολλητήρια, α πούμε. Δεν ερχόταν η πυργάκι. Όχι. Στη Θήβα, στις Λίμνες, στο Σοφικό. Πιο πολύ θέλανε την κολλητήρη, τράβαγε το μοτίβο, την κολλητήρη, τον κόρο. Δεν θέλανε τροπολιτσότες κλαρίνα από εκεί. Δεν θέλανε. Θέλανε ουσακλίδικο. Τώρα αυτή η εξήγηση είναι πώς. Πήγαιναν από παλιά. Πήγε ο Παπασιδέρης, πήγαινε ο Κόρος, πήγαινε ο Αραπάκης παλιά, φέρανε τη Ρόζα. Στην Αθήνα γύρω-γύρω τα πατάρια ήταν κοινά, λαϊκή, δημοτική, η Λίδια. Αυτό δεν είναι παράδοση τώρα, 60-70 χρόνια. Ο άλλος πού να ξέρει αυτά που του λέω τώρα. Τι μας λες Λάλεζα τώρα σου λέει. Ναι, αλλά εμείς πρέπει να κάνουμε σοβαρή δουλειά όμως. Να είναι αρβανίτικο αντάμωμα μέχρι το πρωί. Λοιπόν, τελειώνουμε. Άρα, πώς καταλαβαίνουμε κάτι αν είναι αρβανίτικο, γνήσιο? Έχουμε καγγέλι, έχουμε τσάμικο. Η κλίμακα είναι μόνιμα πεντατονία που στριμώχτηκε σε άλλους ρυθμούς, όχι μόνο σε πογονίσια. Τώρα, το ουσάκα εγώ θέλω να πιστεύω και το χιτζάζ έγινε με τους πρόσφυγες που ήρθαν ούτια και κανονάκια και στο Άργος. Ο παππούς ο δικός μου είχε καφέ αμάν στο Άργος. Τα αδέρφια του. Ο δικός μου ήρθε εδώ χωροφύλακα στην Παλιακόρδο, τα αδέρφια του είχαν καφέ αμάν εκεί. Και ήταν και τσαμπάσιδες και τέτοια. Και πήγαινε ο Ρέλιας, πήγαινε ο Γδοντάκης, πήγαινε η Ρόζα. Εδώ και 100 χρόνια, 80 χρόνια. Να, αυτό είναι παράδοση, ναι, αλλά εμείς δεν λέμε γι' αυτό. Άρα τα μεγάλα αστικά κέντρα χάλασαν από τις φίρμες και από τη δισκογραφία. Η Αττική την πήρε ο διάλογος γρήγορα γιατί ήταν όλοι οι καλοί σπουδαίοι τραγουδιστές και μουσικοί.
Τώρα μετά τους φαινόσαν ξινά οι πίπιζες και τα νταούλια και οι γιαγιάδες. Πώς θα ψάξετε λοιπόν να βρείτε την άκρη? Βάλτε γιαγιάδες να σας πούν τραγούδια, παππούδες, όχι παππούδες, γιατί οι παππούδες πήγαιναν στα καφενεία, κοιτάγανε και τις τραγουδίστριες χήθε, πίνανε και τα κρασιά, θέλανε το νεοτερισμό. Γιαγιάδες να σας πούνε τραγούδια, τον Πισίνα να ακούτε, τον Κοκοντίνη, τον Παπασιδέρη. Είδες τον Παπασιδέρη? Τι έχει μέσα? Καγγέλια, έχει με το Γιαούζο. Γιατί δεν πήρε ένα κλαρίνο να παίξει άλλα τούρκα εκεί? Μεγάλη ζημιά έγινε μετά με το Χάρο, με κλαρίνα, καλά κλαρίνα, αλλά άλλης ράτσας που τα πηγαίνανε στον δρόμο. Κάναμε παράδειγμα. Δεν μπορούσε να το αντιληφθεί αυτό την πεντατονία και το έκανε Ουσάκ εκεί. Καρτσιγιάρ Ουσάκ. Αυτό είναι αρβανιτικό. Όχι. Αυτό είναι ωραίο, ευχαριστώ πολύ και εγώ ψυχή, εγώ και μ' αρέσει βέβαια. Δεν είναι όμως. Δεν μπορούμε να το βάλουμε στο κουτάκι εδώ. Όχι φίλε. Μπορούσα να είχα φτιάξει 5 σπίτια εγώ. Όπως τραγουδάω τα άλλα τούρκα αυτά που μ' αρέσουν, να πήγαινα και να έκανα, να έπαιρνα 2 πουκαμισάκια ωραία και να έβγαινα. Όχι φίλε, γιατί μπήκαμε σε αυτή τη δουλειά σαν να μπήκαμε στην εκκλησία. Στο μοναστήρι. Όχι, μας φτάνουν αυτά που παίρνουμε να ζήσουμε. Δόξα τω Θεώ. Παλιά πηγαίναμε και οργώναμε και φρεζάραμε κάτι πλεύρες. Αυτή ήταν η δουλειά μας. Καθόλου γη, τίποτα. Ούτε μια κλάρα, τίποτα. Δόξα τω Θεώ, με τα 2 χέρια κάνω το σταυρό μου τώρα. Δόξα τω Θεώ. Μου φτάνει ρε παιδιά μέχρι εδώ. Δόξα τω Θεώ. Και είχα και ακόμα, όταν μπείτε μέσα να δείτε νταλάριδες προσφορές λέω, πράγματα να σου κάνουν δισκογραφία, μήνος και νταλάρες να υπογράφουν από κάτω. Όχι. Πώς θα δω εγώ μετά τον πατέρα μου ή τον μπάρμπα στο χωριό? Πώς θα τους δω όταν πάω σε άλλα πράγματα, αφού σου έχουν επενδύσει επάνω αυτοί οι άνθρωποι? Λοιπόν, πάμε να το κλείσουμε. Βρίσκουμε λοιπόν την πεντατονία παντού. Να το, υπάρχει στα καγγέλια και τσάμικο. Και το καμπίσιο που λέει δικό μας είναι. Κούμπε, πόδι, μάτι. Πιάστονε, σου λέει, πιάστονε. Να κοιτάς τον πιπιζιάρι, έλεγε ο Νταουλιέρης. Πιάστονε, πόδι, μάτι, να τον πιάσεις. Κούμπε, καμπίσιο, λέει άλλος. Καμπίσιο. Τότε στα βουνά τι κάνανε? Ξαπλώνανε κάτω τελείως? Κλέφτηκα, χορεύανε? Αφού οι καμπίσιοι κάτω, που είναι πιο ημεροί άνθρωποι, χορεύαν αργά τσάμικα. Άρα λοιπόν σήμερα το Ουσάκ αυτό, το πανηγύρι, το τσιφτετέλι, ο άλλος έχει γίδια και λέει ένα σόλο τσιφτετέλι, έγινε από αυτό. Ήρθαν όργανα, πρόσφυγες. Αυτό είναι το καλό σενάριο. Το άλλο σενάριο είναι να είμαστε βόρειοι, μαλόκ που λένε, μαλόκ, που άμα πάτε εκεί έχουν τσιφτελί, πίπιζες, τσιφτελί όμως, όχι πυρωτικά μοτίβα πεντατονίες, Ουσάκ και Χιτζάζ. Εκεί πάμε αλλού, πάμε σε Τουρκαλβανούς, πάμε σε Κόσοβο, Μαυροβούνια και Σκόπια γύρω-γύρω. Οι δικοί μας οι άνθρωποι είναι και οι φάρες κιόλας. Ποιοι ήρθανε? Αυτό δεν θέλω να το πιστεύω, ότι υπάρχει στο αίμα αυτό το πράγμα από εκεί με τις φάρες και τους τραβάει αυτό το πράγμα το τσιφτετέλι. Ενώ οι καλοί χολυστερίνοι οι δικοί μας, που δεν ήταν Αλβανία λέμε τότε, ήταν μια Ήπειρο. Η Ήπειρο κάπου τελείωνε και έπιανε μετά, έπιανε Τουρκοαλβανοί. Αυτό είναι μέχρι και σήμερα. Πηγαίνετε από το Τύρανα και πάνω, θα δείτε βόρεια τσιφτελί, σάζια, πουθενά πεντατονίες. Άρα καθίστε και δουλεύτε τα. Χάλασαν πολλοί από τους πρόσφυγες που ήταν πολύ σπουδαίοι άνθρωποι, φέραν άλλη κουλτούρα όμως. Εδώ η Αττικοβιωτία και τα μεγάλα αστικά κέντρα τότε με τις φίρμες, αν κάπου επιμένουν τόσο πολύ, έρχομαι να πω και αυτό, ότι δεν είναι χριστιανοί, δεν είναι υπηρώτες και είναι φάρες που ήρθαν εδώ, που τα περισσότερα στα αίματα και τα στοιχεία που είχαν πάνω ήταν τουρκο τέτοιο πράγμα. Και άμα πάμε και πιο πίσω, μπορεί να μείνανε και από τους Πέρσες εκεί, τους είχαν πλάκα στις πλατεές και μέσα μείνανε τότε κάτι Πέρσες. Εκείνοι κάναν παιδιά, εγγόνια, ξαναπαιδιά, εγγόνια και τώρα πάει και λέει φύγε να ησυχάσω, ενώ θα ήταν φίλοι μου, αυτά με τα αρβανίτικα τραγούδια. Όποιος θέλει να κάνει αντάμωμα, να καλέσετε
ανθρώπους που επιμένουν εκεί, εγώ να έρθω να σας δω από κάτω για να είμαι άρχοντας. Έχω εγώ δουλειά, θα πάω λίγο να δουλέψω, δεν με ενδιαφέρει. Όμως δεν μπορώ να βλέπω αρβανίτικα ανταμώματα. Μπείτε μέσα και τώρα, κάντε έρευνα, όποιος θέλει. Θα πάει το Τσιφτετέλη γόνα. Πήγαινε ο Γούβας, λέγε. Ο Γούβας βέβαια ήταν μεγάλο κλαρίνο, πάρα πολύ ωραίο κλαρίνο. Και ο Μουσταφάς στην Τουρκία είναι ακόμα καλύτερο. Δεν θέλουμε αυτό εμείς το κλαρίνο. Εμείς θέλουμε το κοκοντίνι. Το κοκοντίνι, είδες. Όχι τον κοκοντίνι, το κόρο. Το κόρο λένε οι Αρβανίτες. Το κοκοντίνι. Ο κόρος Τούρκους άκουγε και έγινε κόρος. Άλλο τι μας αρέσει και τι γουστάρουμε, και άλλο να βάζουμε τα πραγματάκια στη θέση τους. Μην τα αφήνουμε έτσι. Είναι κρίμα. Τα άλλα παιδιά τι θα γίνει αύριο, τι θα γίνει μεθαύριο, τι θα γίνει. Τελειώσαμε. Άρα, άμα θέλει να είστε λεβέντες, αρβανίτες και με μπέσα και καθαροί, να πείτε ναι, αυτή είναι η παράδοση. Θα το κάνουμε ένα βράδυ το χρόνο, στο σύλλογο, στο σχολείο, κάπου. Και τα άλλα βράδια γλεντάτε όπως θέλετε. Και εγώ γουστάρω. Και εγώ θέλω να πάω στο Μάκη ένα βράδυ. Δεν ξαναβγαίνει Μακούλης. Το Ζέρβα να τον έχω να παίζει όλο το βράδυ και τον κόρο. Παναγία μου, με τον κόρο έχω 8 δίσκους από παιδάκι μέχρι και άντρας. Όσο τους αγαπάω, λίγοι τους αγαπάνε. Αλλά να ξέρουμε τι κάνουμε. Γεια σας φίλοι μου, τώρα θα δω τα μηνύματα όλα. Γεια σας, ευχαριστώ.